δεν πρόλαβαν να περάσουν πολλά 24 ώρα μετά τη μεγάλη επίθεση που διεξήγαγε η Ουκρανία με μη επανδρωμένα αεροσκάφη και πυράβλους Νέψουν κατά ρωσικών ενεργειακών υποδομών στην Κριμαία και στο Νοβοροσίσκ, και η ρωσική πλευρά έδωσε μία από τις απαντήσεις της, στοχεύοντας και πλέοντας συστήματα εκτόξευσης Νέψουν. Αναλυτικότερα, όπως ανακοίνωσε σήμερα το Ρωσικό Υπουργείο Άμυνας, μετά τον εντοπισμό θέσεων εχθρικών οπλικών συστημάτων, εξαπέλυσε επίθεση με πυράβλους Ισκαντέρ και με μη επανδρωμένα αεροσκάφη, χτυπώντας και μετατρέποντας σε σκόνη δύο εκτοξευτές παράκτιων κινητών πυραυλικών συστημάτων Νέψουν και ένα όχημα MLRS HIMARS που βρίσκονταν κοντά στο χωριό Βασιλεύσκογε στην περιοχή του Τνίπροπετρόβσκ. Όλα μετατράπηκαν σε στάχτη, και αυτή ήταν φυσικά μία απάντηση για τη χρήση Νέψουν από τους Ουκρανούς, ενώ την ίδια στιγμή ανακοινώθηκε, όπως είχαμε πει χθες ότι αναμενόταν, η κατάληψη και του διπλανού χωριού από το Γιαμπλούκοβο του Ριβνοπίλια, με το Ρωσικό Υπουργείο να δίνει στη δημοσιότητα και πλάνα βίντεο από τις μάχες που διεξήχθησαν εκεί, λέγοντας ότι το χωριό τέθηκε υπό τον έλεγχο των ρωσικών δυνάμεων μετά από μια ταχεία επίθεση που πραγματοποίησαν. Ο ακριβής συντονισμός των ομάδων εφόδου, η επιδέξια χρήση των πληροφοριών και το προσωπικό θάρρος των θεατωτών τους επέτρεψαν να αναπτύξουν την επίθεση και να εξασφαλίσουν ένα προγεφύρωμα στη Ριβνοπίλια. Η Ριβνοπίλια έγινε ο τέταρτος οικισμός που απελευθερώθηκε από μαχητές του 114ου Μηχανοκίνητου Συντάγματος Τυφεκιοφόρων την περασμένη εβδομάδα και ο έκτος οικισμός στην περιφέρεια Ζαπορίζια που τέθηκε υπό τον έλεγχο μονάδων της 127ης Μεραρχίας της 5ης Στρατιάς της Ομάδας Δυνάμεων Ανατολής από τις αρχές Νοεμβρίου, αναφέρει το Υπουργείο στην ανακοίνωσή του, με τις πληροφορίες που καταφθάνουν από ρωσικά μέσα ενημέρωσης να λένε ότι ο ρωσικός στρατός δεν προχωράει αυτή τη στιγμή προς τη Χουλιέπολη, αλλά κινείται προς τη Βαρβαρόφκα, καθώς στόχος του είναι να καταλάβει τον οικισμό από τον οποίο περνάει ο οδικός άξονας ΤΑΦ 0401, που θέτοντάς τον υπό τον έλεγχό του διακόπτει την τροφοδοσία προς τη Χουλιέπολη. Στρατηγικές κινήσεις λοιπόν από τη ρωσική πλευρά, με μια ταυτόχρονη απάντηση για τη χρήση Νέψουν που έγιναν σκόνη στον άνεμο.